Αν και η ομιλία μας έχει τελειώσει, αποφασίσαμε να μείνουμε όλοι όσοι είμαστε εδώ για την ερώτηση την τόσο σημαντική που η Κυρία έθεσε σε εμένα και κατ' επέκταση σε όλους εμάς. Το ερώτημά της είναι: οι γυναίκες σήμερα γιατί δεν είναι ευτυχισμένες? Αυτό το ερώτημα, καλή μου Κυρία, λίγες γυναίκες είναι έτοιμες να το αγγίξουν στο πνευματικό του βάθος, στην αληθειά του, στην πεμπτουσία της πραγματικότητος. Στον χώρο μας που τώρα μιλάμε, βρίσκονται πολλές γυναίκες και αρκετοί άντρες. Και σε αυτό το ερώτημα θα έπρεπε πρώτα οι γυναίκες να μας απαντήσουν. Γιατί άραγε δεν είσαστε ευτυχισμένες? Πιστεύετε ότι μία γυναίκα πολύ επιτυχημένη επαγγελματικά και οικονομικά μπορεί να γίνει και να είναι υπαρξιακά ευτυχισμένη? Μήπως πιστεύετε ότι μία γυναίκα πάρα πολύ όμορφη σωματικά μπορεί να είναι πράγματι ευτυχισμένη? Μήπως τώρα πιστεύετε πως μία γυναίκα δύναται μέσα από τον άντρα να γίνει ευτυχισμένη? Ή για να το πω πιο σωστά, μήπως μπορεί ένας άντρας άραγε να κάνει μία γυναίκα ευτυχισμένη? Βλέπετε, απάντηση δεν μου δίνεται. Εδώ όμως συζητάμε για κάτι το οποίο αφορά την καθημερινότητα, την ζωή, τον άνθρωπο ανεξαρτήτως θρησκειών, χωρών, φιλοσοφιών. Λοιπόν, το ερώτημα, γιατί οι γυναίκες σήμερα δεν είναι ευτυχισμένες και τι θα κάνει άραγε ευτυχισμένο τον άντρα και τη γυναίκα? Η ερώτηση που μου έβαλες, καλή μου Κυρία, με αναγκάζει να πω πράγματα τα οποία πολλοί και πολλές από εσάς δεν είναι σε ευχάριστη θέση να δεχτούν, να ακούσουν, να συμμορφωθούν και εν τέλει να απολαύσουν μερίδιο στο λόγο της απάντησής μου. Παρά τα αυτά θα απαντήσω και δείξατε υπομονή. Οι γυναίκες δεν είναι ευτυχισμένες γιατί δεν υποτάσσονται στον άνδρα τους, γιατί δεν δίνονται, αυτό σημαίνει το υποτάσσονται, γιατί δεν προσφέρονται αληθινά, ουσιαστικά, εν δυνάμει, με την ψυχή τους, με το είναι τους. Οι γυναίκες δεν είναι ευτυχισμένες γιατί δεν υποτάσσονται στον άνδρα τους και ούτε μπορούν να υποταχτούν, ούτε γνωρίζουν το συμφέρον αυτής εδώ της προτροπής. Ούτε ποτέ θα γίνουν ευτυχισμένες οι γυναίκες με κανέναν άλλο τρόπο, όσο και αν προσπαθούν. Ένα τεράστιο κενό θα τις συνοδεύει και εκατομμύρια, μα εκατομμύρια από αυτές τις γυναίκες που πέτυχαν όλες τις μορφές ευτυχίας με πολλούς και πάμπολους τρόπους, ακούγοντάς με, να είσαστε σίγουροι όσοι είσαστε εδώ, άνδρες και γυναίκες, ότι αυτές θα βεβαιώσουν το κύρος, την αυθεντία και την αλήθεια των λόγων που εδώ σας λέω. Δεν έγιναν ευτυχισμένες διότι δεν κατόρθωσαν να υποταχτούν, δηλαδή να δοθούν, δηλαδή να αφεθούν, να προσφερθούν στον άνδρα τους. Καμία γυναίκα λοιπόν δεν μπορεί να γίνει ευτυχισμένη
όσες επιτυχίες κι αν έχει επαγγελματικά, όσες θέσεις εξουσίας κι αν λάβει, όσο κι αν προσπαθήσει. Η ευτυχία που θα βιώνει θα είναι επιφανειακή, θα είναι ρήχη, χωρίς οντολογική επικοινωνία μαζί της με το είναι της. Οι γυναίκες στην εποχή μας έχουν δουλειές, ακολουθούν τη μόδα, είναι με ίσα δικαιώματα απέναντι στον άνδρα, είναι ελεύθερες κατά κόσμον, αλλά αληθινές ευτυχισμένες δεν είναι. Για παρατηρήστε, μία κυρία εδώ δημόσια με ρωτάει γιατί δεν είναι ευτυχισμένες οι γυναίκες και είναι γυναίκα. Σοβαρό το ερώτημα. Λίγο βαθύτερα να πας μέσα τους και θα μείνεις κατάπληκτος από την έρημο που θα αντικρίσεις. Δεν θα βρεις εκεί ούτε σπέρμα ευτυχίας. Ναι, σε αυτές τις γυναίκες που όλα τα δικαιώματα έχουν, που όλη την ελευθερία έχουν, που ζουν ό,τι θέλουν, όπως θέλουν. Αληθινά ευτυχισμένες δεν είναι. Επιμένω. Πήγαινε λίγο βαθύτερα μέσα στο είναι τους και θα μείνεις κατάπληκτος. Εκεί θα συναντήσεις μία έρημο. Στην έρημο αυτή δεν θα βρεις αληθινό σπέρμα ευτυχίας. Με κύριο σας λέω, οι γυναίκες δεν είναι ευτυχισμένες γιατί δεν υποτάσσονται, δεν γνωρίζουν να δίνονται, να προσφέρονται, να ανήκουν, να γουστάρουν. Ολοκληρωτικά να υποτάσσονται στον άντρα τους. Ούτε ποτέ θα γίνουν ευτυχισμένες με κανέναν άλλο τρόπο, όσο κι αν προσπαθούν. Ξέρω, προσπαθούν, προσπαθήστε. Ξέρω. Πολλές θα πούν είμαι, στο βάθος όμως, εσωτερικά μέσα τους δεν είναι. Τώρα μήπως η ομορφιά θα κάνει ευτυχισμένη τη γυναικεία φύση? Όχι. Συχνά η ομορφιά των γυναικών γίνεται αιτία να γεμίζουν ανόητη έπαρση και πολλή φαντασία. Η ομορφιά των γυναικών, παραδέχομαι και βεβαιώνω, είναι μεγάλη δύναμη, αλλά δεν κατόρθωσε να τις κάνει ευτυχισμένες όπως οι πολλοί θα περίμεναν. Εκατομμύρια ωραιότατες κοπέλες στην κάθε εποχή είναι σίγουρο ότι δεν είναι ευτυχισμένες. Τα δάκρυα αυτών των ωραιότατων γυναικών ποτάμια αστήρευτα τρέχουν μέσα στους αιώνες. Λοιπόν, σήμερα μια όμορφη έκλαιγε γιατί δεν είχε δουλειά. Εδώ μέσα την ακούσατε όλοι. Ψάχνει ακόμα και να σκουπίζει σκάλες. Πολύ όμορφη κοπέλα, την οποία τι είπε? Δεν με παίρνουν στη δουλειά, δεν σταυρώνω δουλειά, ούτε καθαρίστρια για σκάλες δεν με παίρνουν. Ξέρετε γιατί? Γιατί δεν την παίρνουν άραγε ούτε για σκάλες? Γιατί είναι πάρα πολύ όμορφη και φοβούνται οι σπιτονικοκυρές να την βάλουν σπίτι τους. Σας βεβαιώνω με κάθε κύρος πως καμία γυναίκα δεν μπορεί ποτέ να γίνει ευτυχισμένη υπαρξιακά αν δεν έχει υποταχθεί, δοθεί, αφαιθεί, να θέλει να γουστάρει τον άντρα της τελείως. Τώρα μήπως είμαι άνδρας και τα λέω όλα αυτά χτίζοντας ή δημιουργώντας υπέρ μου ή υπέρ των ανδρών έστω κάποια καλή καλλιέργεια για να απολαύσουμε καρπούς μετά. Ασφαλώς όχι. Δεν ενεργώ έτσι. Μήπως τώρα ο άντρας θα κάνει ευτυχισμένη τη γυναίκα? Μήπως για τη δυστυχία της γυναίκας φταίει ο άνδρας? Πάντως, η κάθε γυναίκα περιμένει έναν άντρα για να την κάνει ευτυχισμένη. Είναι αλήθεια ότι τον αναζητά παντού. Τον βρίσκει στο πρόσωπο των εραστών της, των αγαπημένων της,
των συντρόφων της, αλλά λίγο πιο πέρα η ευτυχία της είναι ό,τι πιο άγνωστο υπάρχει στη ζωή της. Ο πρίγκιπας της καρδιάς που περίμενε τώρα έχει γίνει ένας τραγικός βάτραχος. Κλαίει τις αιώνιες υποσχέσεις αγάπης που έδωσε σε αυτόν που δεν ξέρει ούτε μπορεί, δεν καταλαβαίνει πώς να την κάνει ευτυχισμένη. Τι τραγικός άνδρας αυτός. Η οργή, η πίκρα, ο θυμός, η θλίψη του νου και της καρδιάς, η ανορεξία για τη ζωή, η συντριπτική καθημερινότητα. Κοιτάξτε τους καυγάδες, κοιτάξτε τα εχθρικά λόγια που βεβαιώνουν πως η ευτυχία δεν είναι σε αυτόν που επέλεξε. Στην εποχή μας ο χωρισμός των ζευγαριών έχει πάρει την πρώτη θέση στη ζωή πολλών από εμάς, αλλά όσο κι αν οι γυναίκες παίρνουν άλλους και διαφορετικούς άνδρες κοντά τους για να γίνουν ευτυχισμένες, καταλήγουν ή στα ίδια ή στα χειρότερα. Οι εξαιρέσεις είναι σπανιότατες τόσο πολύ που πρέπει να είσαι πολύ τυχερός για να ελπίζεις έστω και ένα κομμάτι από την ευτυχία που μέσα της έχει αλήθεια. Μου αρέσει που έχετε σιωπήσει και ακούτε. Κάθε γυναίκα πιστεύει πως η ζωή της χρωστάει το μεγάλο έρωτα. Κάθε γυναίκα, επαναλαμβάνω, πιστεύει πως η ζωή της χρωστάει τον μεγάλο έρωτα. Σήμερα στην εποχή μας οι γυναίκες γνωρίζουν πάρα πολλούς άνδρες και οι άνδρες γνωρίζουν πάρα πολλές γυναίκες. Γιατί όμως δεν είναι ευτυχισμένες, γιατί όμως δεν είναι ευτυχισμένοι, γιατί είναι πελαγωμένες οι γυναίκες και δεν ζουν τον θρίαμβο της γυναικείας τους φύσης, γιατί δεν βιώνουν τον μεγάλο έρωτα της καρδιάς τους που τόσο νοσταλγούν έστω οι όμορφες. Γιατί ενώ απέκτησαν πολλά παιδιά και εγγόνια δεν χάρηκαν στην αλήθειά της τη γυναικεία τους φύση. Σας βεβαιώνω με κάθε κύρος πως καμία γυναίκα δεν μπορεί ποτέ να γίνει ευτυχισμένη εάν δεν υποταχθεί, εάν δεν δοθεί, εάν δεν γουστάρει, εάν δεν θέλει τον άντρα της τελείως. Και το ερώτημα δύναται ο άνδρας να κάνει τελικά μια γυναίκα ευτυχισμένη αφού τόσο πολύ το περιμένει αυτή από αυτόν. Η δική μου απάντηση είναι όχι. Αν άνδρας πιστεύει πως θα κάνει τη γυναίκα του ευτυχισμένη, για εμένα είναι σχιζοφρενής ή ανόητος ή εν πάση περιπτώσει τον δέρνει πέλαγος άγνοιας. Κανένας άνδρας δεν μπορεί να κάνει τη γυναίκα του ευτυχισμένη και λέω κανένας. Τότε θα πει κάποιος γεννάται ένα βαθύ ερώτημα. Γιατί οι γυναίκες κατηγορούν τους άνδρες πως δεν τις έκαναν ευτυχισμένες? Ναι. Τους κατηγορούν γιατί δεν γνωρίζουν πραγματικά τι λένε. Δεν γνωρίζουν πως αυτό που ζητούν, την ευτυχία που ζητάνε από τον άνδρα, ο άνδρας αδυνατεί να τους τη δώσει, διότι δεν έχει τέτοια εξουσία λάβει από το Θεό, ποτέ δεν την έλαβε. Μόνο η γυναίκα έλαβε και έχει την εξουσία αυτήν από το Θεό να δίνει ευτυχία στον άντρα της, στο σπίτι της, στην κοινωνία, στον κόσμο και μόνον αυτή πολέμους δύναται να σταματάει. Δεν γνωρίζουν πως αυτό που ζητούν οι γυναίκες, η γυναίκα από τον άνδρα τους, την ευτυχία, αυτός το στερείται, δεν έχει τη δύναμη μέσα του, την εξουσία, την αίσθηση για να δώσει. Και πώς αυτό που ζητούν αυτές οι ίδιες
να γνωρίζουν ότι αυτές οφείλουν να δώσουν τον εαυτό τους. Αυτές οφείλουν να δώσουν την ευτυχία. Αυτές οφείλουν να γίνουν ο μεγάλος έρωτας και να δώσουν τον εαυτό τους στον άντρα τους, στα παιδιά τους, στον κόσμο. Ω τραγική άγνοια του ανθρώπου. Τελικά μόνο η αγάπη γίνεται ένα σενικά. Αγαπημένοι μου φίλοι που εδώ με ακούτε, η γυναίκα ζητά την ευτυχία από τον άντρα, αλλά μόνο αυτή έλαβε και έχει την εξουσία από το Θεό να προσφέρει την ευτυχία. Αυτό εδώ σας λέω. Και επιμένω και σας λέω ότι ο άνδρας αδυνατεί να προσφέρει ευτυχία στην γυναίκα, ακριβώς όπως αδυνατεί και να γεννήσει, γιατί δεν έλαβε από το Θεό τέτοια εξουσία. Ο άνδρας είναι καλό όμως να μην σκορπίζει την ευτυχία που η γυναίκα του προσφέρει όταν του προσφέρει, όταν του δίνει, όσο δύναται να του δώσει, γιατί τότε ο άνδρας πλησιάζει να γίνεται θεομάχος. Η κάθε γυναίκα συνεχίζει και πιστεύει πως η ζωή της χρωστάει το μεγάλο έρωτα. Ναι, καμία όμως γυναίκα δεν μπορεί να γίνει ευτυχισμένη εάν δεν υποταχθεί, δεν δοθεί, δεν αφαιθεί, δεν λιώσει, δεν προσφέρει τον εαυτό της αληθινά υπαρξιακά, να γουστάρει, να ζήσει στον άντρα της τελείως. Γνωρίζω πως η λέξη υποταγή, εσάς τις γυναίκες που εδώ με ακούτε ή αλλού που θα μεταφέρετε τους λόγους μου, αλλά και σε πολλούς άντρες, αυτή η λέξη σκανδαλίζει, ιδιαίτερα στην εποχή μας. Σκανδαλίζει πολύ άγρια. Αυτόματα στην καρδιά σας έρχεται ο λογισμός. Τι είναι αυτά που λέει αυτός εδώ? Μήπως να υποτάσσομαι σε αυτόν εδώ τον ηλίθιο, να υποταχθώ σε αυτόν τον παλιάνθρωπο, τον ανέραστο, ή σε αυτόν τον σεξομανή, ή σε αυτόν που λέει να κάνω ανοησίες και δεν θέλω ούτε τη φωνή του να ακούσω? Αμέσως θα θυμώσει το μέσα σας και θα φωνάξει δυνατά να ακουστεί στον κόσμο όλο. Γιατί να υποταχθώ σε αυτόν εγώ και να μην υποταχθεί εκείνος σε εμένα? Ή και καλά, τι είμαστε εμείς οι γυναίκες που πρέπει να υποταχτούμε στους άνδρες και να γίνουμε υποχείριά τους? Και πολλά όμοια με αυτά ανασύρονται στο νου πολλών γυναικών όταν ακούν τη λέξη υποταγή, διότι δεν γνωρίζουν την θεϊκή της διάσταση. Και έτσι όταν ακούν αυτή τη λέξη ενοχλούνται, θυμώνουν. Πολλά όμοια τέτοια ανασύρονται στο νου και πολλών γυναικών όταν ακούν τη λέξη υποταγή, και ιδιαίτερα όταν ακούν πως αυτές για να γίνουν οι ίδιες ευτυχισμένες, λέει, πρέπει να υποταχθούν στους άνδρες τους. Άρα τώρα τι μας μένει? Να έχουμε εμείς να δινόμαστε και να έχουμε την ανάγκη του άνδρα για να γίνουμε εμείς ευτυχισμένες? Αυτά που σας λέω εδώ δεν σας τα λέω για να πείσω. Δεν λέω να πείσω τις γυναίκες να υποταχτούν στους άνδρες που δεν θέλουν, στον άνδρα που δεν γουστάρουν, στον άνδρα που δεν τους αρέσει. Ποτέ δεν γίνεται αυτό το πράγμα, όσοι νόμοι και να γίνουν. Όταν η γυναίκα δεν γουστάρει, δεν υπάρχει εκεί κάποιος ή κάποια δύναμη που να μπορεί να την νικήσει. Αυτά που λέω εδώ δεν τα λέω να πείσω τις γυναίκες να υποταχτούν στους άνδρες τους, επιμένω. Γνωρίζω πολύ καλά πως οι πιο πολλές ούτε που τα έχουν,
ούτε που υδρώνει το αυτί τους. Γνωρίζω πολύ καλά πως δεν μπορεί καμία γυναίκα με κανένα άλλο τρόπο ούτε να ζήσει, ούτε να εκφράσει τη γυναικεία της φύση, ούτε να βιώσει μέσα της τη δύναμη της γυναικείας, της σεξουαλικότητας, εάν δεν δοθεί, εάν δεν προσφερθεί, εάν δεν γουστάρει έως εσχατολογικού βαθμού και να υποταχθεί στον άνδρα της. Αυτά τα λέω γιατί με αυτόν τον τρόπο εκφράζω τιμή προς την αλήθεια του Θεού που μου εμπιστεύτηκε πνευματικούς αιώνιους νόμους, πνευματικές αιώνιες αλήθειες. Και όσοι από εσάς δεχτείτε αυτές τις αλήθειες, εάν τις κάνετε πράξη ζωής, θα βεβαιωθείτε εκ των πραγμάτων για την αυθεντία του λόγου μου. Ακούω το ερώτημα που γεννιέται μέσα σας. Αν για την ευτυχία της γυναίκας απαιτείται η υποταγή της στον άνδρα, τι γίνεται με εκείνες τις γυναίκες που έμειναν και μένουν ανήπαντρες, και τι με όλες εκείνες που μόνασαν? Η ελεύθερη γυναίκα που δεν γνώρισε άνδρα κοντά της και όσες μένουν άγαμες, όσα κι αν πέτυχαν σε κάθε τομέα της ζωής τους, όση ευτυχία κι αν άγγιξαν, ποτέ τους δεν θα μπορέσουν να συλλάβουν, να κατανοήσουν, να βιώσουν, να αντιληφθούν, έστω και φιλοσοφικά, την ευτυχία και την αδιάκοπη χαρά της γυναίκας εκείνης που κατόρθωσε να δοθεί, να υποταχθεί, να προσφερθεί, να ανήκει θεληματικά γιατί γουστάρει στον άντρα της. Ακόμα κι αν ο άνδρας αυτός αποδείχτηκε ανάξιος αυτού του καταπληκτικού δώρου. Οι ελεύθερες λοιπόν γυναίκες θα κερδίσουν και θα χάσουν ανάλογα την προσωπική τους καλλιέργεια, αλλά θα τους είναι φύση αδύνατον να βιώσουν την ευτυχία και την αδιάκοπη χαρά της γυναίκας εκείνης που κατόρθωσε να υποταχθεί, να δοθεί στον άνδρα της. Κατ' ουσίαν δεν θα μπορέσουν να γνωρίσουν τη γυναικεία τους δόξα, το δικό τους εσωτερικό μεγαλείο, την φύση τους. Οι γυναίκες λοιπόν, εκείνες που έγιναν μοναχές και τάχθηκαν στο Θεό, η ευτυχία τους είναι καθαρά πνευματική και θεοτική και έχει να κάνει με το πόσο ουσιαστικά υποτάχθηκαν, δόθηκαν, προσφέρθηκαν, υπάκουσαν στο Θεό και πόση χάρη από τον Θεό δέχτηκαν και αναπνέουν. Η ευτυχία τους είναι το πνεύμα του Θεού και η αγιότητα που από τον Θεό, από το πνεύμα απορρόφησαν. Εάν δεν έχουν αληθινή κοινωνία με το πνεύμα, τότε δεν έχουν καμιά συμμετοχή στην ευτυχία. Στην περίπτωση που η ευτυχία τους με το πνεύμα του Θεού είναι ολοκληρωμένη και τέλεια, αυτό συμβαίνει ένεκα της μεγάλης τους υποταγής σε Αυτόν. Ολοκληρώνονται και δεν έχουν κανένα κενό, γιατί Αυτός, ο Θεός που αγάπησαν, έχει τη δύναμη να θεραπεύει κάθε τους έλλειψη. Οι γυναίκες αυτές που έφτασαν σε αυτή την πνευματική δωρεά του Θεού γνωρίζουν πως η ευτυχία της γυναίκας εκείνης που υποτάσσεται στον άντρα της έχει τόση θεϊκή δόξα, έχει τόση και τέτοια ιδιαίτερη χάρη που αμέσως την θεωρούν ιεροί τους φίλοι, την θεωρούν κομμάτι τους, είναι τους, επέκταση της δικής τους δόξας, την θεωρούν χαρά τους, τη θαυμάζουν, είναι η άλλη ζωή που θα επιθυμούσαν να ζήσουν εάν δεν ήταν ταγμένες, δοσμένες στο Θεό. Όταν η γυναίκα υποταχθεί ολοκληρωτικά στον άνδρα, όταν η γυναίκα δοθεί θεληματικά και ολοκληρωτικά στον άνδρα,
Όταν η γυναίκα γουστάρει πραγματικά και ολοκληρωτικά και δοτικά τον άνδρα, έχει κερδίσει 4 ιδιαίτερες δυνάμεις. 1. Ο Θεός την ευλογεί. 2. Η ψυχή της αναπνέει πνευματική ενέργεια. Γίνεται φίλη με την ψυχή της. 3. Ζει ολοκληρωτικά και ελεύθερα τη δύναμη της γυναικείας της φύσης, συμπεριλαμβανομένου του θαυμασμού των ανθρώπων. Ζει την σεξουαλικότητά της στην ιερή διάσταση θεραπευτικά. Και 4. Ο διάβολος αδυνατεί να την πλησιάσει. Μέσα σε όλα όσα είπαμε και μέσα από τη σιωπή που εδώ αναπνέεται, και αυτό είναι σημαντικό γεγονός, είναι μεγάλη δύναμη να μπορείτε να σιωπήσετε και να ακούσετε. Να ακούσετε εκείνο, τον λόγο εκείνο που μεταφέρει ζωή, που μεταφέρει πνευματική πνοή, που μεταφέρει σεβασμό και αξιοπρέπεια στην ύπαρξή σας. Οι γυναίκες και οι άνδρες που μέσα της αγαπά. Επειδή λοιπόν με όλα όσα είπα και ιδιαίτερα με τη λέξη υποταγή ηλεκτρίζεστε αρνητικά, χρειάζεται και πάρα πολύ προσοχή το πώς θα αγγίξουμε το θέμα αυτό. Είναι πληγή αιώνων αυτό το θέμα, η υποταγή της γυναίκας. Πρώτα απ' όλα, εξηγώ πως αν δεν υποταχθεί, δοθεί, αφαιθεί, να γουστάρει, να θέλει η γυναίκα σε άνδρα, δεν θα γνωρίσει αληθινά τη γυναικεία της φύση. Μοιάζει με εκείνον που κάνει έρωτα, αλλά δεν έχει αγαπήσει. Είναι ξένος της αληθινής αγάπης. Η σεξουαλική απελευθέρωση που πολλές γυναίκες πίστεψαν πως θα τις έκανε ευτυχισμένες, αποδείχτηκε περίτρανα στα χρόνια μας εκ των πραγμάτων ακόμα ένα τεράστιο ψέμα. Εκατομμύρια σήμερα γυναίκες ζουν σεξουαλικά ελεύθερες, αλλά στην πραγματικότητα ευτυχία δεν αντίκρισαν ποτέ. Ακόμα δεν θα ήταν άστοχο να πω πως όσο μεγαλύτερη σεξουαλική ελευθερία ή και ασυδοσία ζει η σημερινή γυναίκα, μάλλον πιο κουρελιασμένη αποδεικνύεται πιο κάτω, λίγο πιο κάτω, και θα τη βρεις κουρελιασμένη, άδεια, ψυχρή, μόνη και επιθετική προς όλους και όλα. Με όσους άνδρες κι αν συνευρεθεί η γυναίκα, με 500, με 1000, με τους πιο σπουδαίους εραστές, επιμένω, εάν δεν υποταχθεί, εάν δεν πεθάνει μέσα στον άντρα που γουστάρει, δεν θα μπορέσει να ζήσει τη γυναικεία της φύση, ό,τι και όσα κι αν κάνει. Ακόμα κι αν φτάσει να λέει μαζί με τον σατυρικό λογοτέχνη πως η αρχαία θεά του έρωτα Αφροδίτη ζητούσε επίμονα να συνευρεθεί με τον Ταύρο, δηλαδή αναζητούσε επίμονα να βιώσει το ζωικό κομμάτι της γυναικείας της φύσης, και τι έγινε τότε? Καταλαβαίνετε ότι δεν μιλούσε για συνέβρεση με ζώα. Τι συνέβαινε τότε? Αν δεν υποταχθεί, αν δεν πεθάνει μέσα στον έρωτα, μέσα στον άντρα, μέσα στο δόσιμό της, δεν θα μπορέσει να γνωρίσει, να βιώσει τη γυναικεία της φύση, όσα και ό,τι κι αν κάνει, ακόμα δε κι αν φτάσει σε εκείνον τον Ταύρο, δηλαδή στο πιο ακραίο ζωικό κομμάτι της γυναικείας της φύσης, της γυναικείας της υπόστασης.
Καμία γυναίκα δεν μπορεί να ζήσει τη γυναικεία της φύση με κανένα τρόπο, σας μιλάω αληθινά, αν για οποιοδήποτε λόγο δεν μπορέσει να υποταχθεί στον άνδρα. Τώρα μπορεί να φταίει ο άνδρας, μπορεί να φταίει εκείνη. Αυτή τη στιγμή δεν το εξετάζω. Αυτή τη στιγμή πράγματι μπορεί ο άνδρας να είναι ανάξιος για να θυσιαστεί μια γυναίκα σαν και αυτή σε αυτόν. Και έτσι δίκαια, κατά την επιφανειακή λογική των πολλών, η γυναίκα να μην υποτάσσεται στον άνδρα. Αλλά όπως και αν έχει το πράγμα, η ευτυχία της γυναικείας φύσης θα είναι ένα άπιαστο όνειρο. Γιατί κανένας δεν είπε στη γυναίκα να δοθεί, να υποταχθεί, να ανήκει, να προσφερθεί σε έναν άνδρα που δεν τον θέλει. Αγαπώ ιδιαίτερα εκείνον τον ιερό άνδρα που νομοθέτησε τους υψηλούς δείκτες και νόμους της αγάπης περί της συζυγίας, όταν λέει η γυναίκα ή να υποτάσσεται τον άνδρα που επιλέγει. Δεν είπε σ' όποιον να είναι. Σε όλα όσα λέμε, σε όλα όσα σας είπα εδώ, οι άνδρες που αγαπάν, οι γυναίκες μέσα στο είναι τους, ποιοι είναι αυτοί οι άνδρες που η γυναίκα μέσα στο είναι της αγαπάει? Η γυναίκα μέσα στη φύση της, αληθινά μέσα στη φύση της, αγαπάει δύο άνδρες, τον ζωικό άνδρα και τον σοφό άνδρα. Ο ένας άνδρας που η γυναικεία ύπαρξη αγαπάει είναι ο ζωικός άνθρωπος. Σε όλη την περιγραφή που θα προσπαθήσω να κάνω θα είναι περιορισμένη για να μην ξαφνιαστούν οι ακροατές, για να μην σκανδαλιστούν οι συνειδήσεις των γυναικών που τυχόν θα ακούσουν την ομιλία αυτή και εδώ μέσα στο χώρο μας, καθώς μιλάμε, αλλά και δημόσια στο μέλλον που θα βγουν αυτοί οι λόγοι προς τα έξω, γιατί θα διαπιστώσουν την τρομακτική αγάπη που μέσα τους φέρνουν οι γυναίκες για αυτό τον τύπο άνδρα, τον ζωικό άνθρωπο. Η γυναικεία ύπαρξη αγαπάει τον ζωικό άνδρα, τον άνδρα εκείνο που θα της μιλήσει βρώμικα, που θα της πει εσχρόλογα, ο σαρκικός εραστής, αυτός που το βίαιο ορμητικό, που έχει το ορμητικό πάρσιμο, που θα την πάρει, που θα την λαιλατήσει. Είναι αυτός που μαζί του μπορεί να ζει στην περιπέτεια, τον μεγάλο έρωτα, τη σεξουαλικότητα. Είναι ο γόης τύπος, ο γυναικάς. Είναι αυτός που εκφράζει ζωικές ορμές και ταρακουνά τη φωνή του σώματός της. Είναι, μη φοβηθείτε, είναι ο καλός βιαστής που μπαίνει κρυφά στο δωμάτιό της τη νύχτα και ζει το φανταστικό έρωτα, αλλά ποτέ αυτή δεν είδε το πρόσωπό του. Αυτόν τον άνδρα, η γυναικεία φύση, η ύπαρξη της γυναίκας, τον θέλει πολύ, τον ζητά δυνατά, πάρα πολύ, και τα παιδιά της από αυτόν τον άνδρα τα λατρεύει. Αυτόν τον άνδρα η γυναίκα δεν μπορεί ποτέ να τον μισήσει. Αυτόν τον άνδρα η γυναίκα δεν μπορεί ποτέ να τον μισήσει. Μπορεί όμως κάποτε να τον βαρεθεί. Να μην τον θέλει, να κουραστεί από τη ρηχότητά του. Θα τον σπρώξει μακριά από τη ζωή της. Γιατί θα τον μισήσει σε βάθος χρόνου. Γιατί δεν άγγιξε τα βαθύτερα μυστικά της ψυχής της. Όμως, είπα πιο πριν ότι δεν μπορεί να το μισήσει και λίγο πιο κάτω είπα ότι θα τον μισήσει. Μα αυτό είναι το μυστήριο της γυναίκας. Αυτό που αγαπά, ταυτόχρονα το μισεί. Και αυτό που μισεί, ταυτόχρονα το αγαπά. Όπως και να έχει, τον άνδρα αυτό η γυναίκα μέσα από την καρδιά της δεν θα μπορεί να τον αποθήσει μακριά της, αλλά θα βαρεθεί, θα την κουράσει η ρηχότητά του, το άγαρπό του, θα τον σπρώξει λίγο πιο πέρα από τη ζωή της για να μπορέσει η ψυχή να αναπνεύσει.
Ο άλλος άνδρας που η γυναικεία ύπαρξη αγαπάει είναι η φωνή του πνευματικού της σώματος, είναι το μυστήριο της ψυχής που νοσταλγεί, είναι ο ιερός λόγος, είναι ο σοφός άνδρας. Αυτός ο άνδρας που θα ξέρει πώς θα την πλησιάσει πριν αυτή του μιλήσει. Είναι ο άνδρας αυτός που θα ξέρει πώς θα απαντήσει πριν αυτή θέσει το ερώτημα. Είναι ο άνδρας αυτός που θα την αγγίξει λεπτά και με τρόπο που θα την κάνει να αισθάνεται ιδιαίτερη, ξεχωριστή, μοναδική. Αυτός που ξέρει να μαντεύει αυτό που θέλει, που αυτή θέλει, και να της το προσφέρει πριν αυτή του το ζητήσει. Ο άνδρας ο καλός, ο οικογενειάρχης, ο ανεκτικός, ο εξαιρετικός φίλος, ο σύντροφος της ζωής της, ο δικός της άνθρωπος, αυτός που ο νους του είναι ισχυρός και την γοητεύει. Τον θαυμάζει, τον εμπιστεύεται. Ο μεγάλος ηγέτης που μένει ειρηνικός και δυνατός στους πολέμους της ζωής. Είναι η πατρική αγκαλιά του. Ο άνδρας αυτός, ο ποιητής της αγάπης. Τον άνδρα αυτό, τον σοφό, το μισό κομμάτι της γυναικείας φύσης, πάντα τον προσμένει, πάντα τον αναζητά στους δρόμους, στους πόνους της ζωής της. Η αγάπη της ξέρει πως του ανήκει, η καρδιά της τον σκέπτεται και τα παιδιά της από αυτόν τον άνδρα τα αγαπάει, τα προσέχει, τα φροντίζει. Είπα τη λέξη τα παιδιά της που απέκτησε με το σοφό άνδρα, τα αγαπάει, τα προσέχει, τα φροντίζει. Θέλω να ξέρετε όμως, μέσα στην καρδιά κάθε γυναίκας, τα παιδιά της είναι έμψυχο είναι της. Τα θεωρεί μόνο δικά της, ανεξάρτητα από ποιον και με ποιον τα έχει κάνει. Καταλαβαίνω το χαμόγελο των γυναικών που εδώ με ακούνε. Αυτόν τον άνδρα, η γυναίκα είναι δεδομένο τον σοφό άνδρα ότι θα τον μισήσει. Κι αν αυτός στο πέρασμα του χρόνου κρατήσει ψηλά την καρδιά του, στην καρδιά του την αγάπη της, τότε αυτή θα βεβαιωθεί για τη γνήσια αγάπη του. Βεβαίως μπορεί κάποτε να τον βαρεθεί και να μην τον θέλει, να κουραστεί από τη σοβαρότητα της σοφίας του, να βαρεθεί την καλοσύνη του. Μπορεί μάλιστα να ενοχληθεί γιατί την προσέχει υπερβολικά, γιατί δεν της χάλασε ποτέ χατήρι. Οπωσδήποτε όμως θα κουραστεί από το εξεταστικό του βλέμμα. Αυτό που πιο πάνω είπα, πως η γυναίκα θα μισήσει το σοφό άνδρα, για τη γυναίκα αυτό δεν είναι κανένα πρόβλημα. Διότι τον βλέπει σαν φταίχτη για όσα νομίζει πως δεν της πρόσφερε. Τον θεωρεί υπεύθυνο, γιατί δεν είναι ευτυχισμένη και ιδιαίτερα γιατί δεν την αποθέωσε ερωτικά. Θα τον μισεί μέσα στο είναι της γιατί τον θεωρεί υπεύθυνο που δεν έφτασε στα ύψη της ερωτικής σεξουαλικής της αποθέωσης. Θα τον μισεί και θα το αποδίδει ευθύνη για τον ύπνο του σώματός της. Τον εχθρεύεται γιατί μέσα της δεν μπορεί να τον ακολουθήσει. Νομίζει πως την ξεγέλασε με την επικοινωνιακή του άνεση. Μετά από αρκετό καιρό θα τον μισήσει γιατί η σοφία του μέσα στην φτώχεια του θα της μοιάζει με κλεμμένο κουστούμι πάνω του. Αυτό το βεβαιώνει και η Αγία Γραφή, η οποία λέει «Πολύ περιφρόνηση θα λάβει από το σπίτι του και από τους γύρω του ο σοφός που είναι φτωχός». Όλες οι γυναίκες μέσα στο ενδόμηχο είναι τους αγαπούν και έχουν αυτούς τους δύο τύπους ανδρός που ακατάπαυστα διψούν να ζήσουν.
Όταν ζουνε με τον ένα τύπο άνδρα, απευθείας νοσταλγούν σφόδρα τον άλλο τύπο που στερούνται. Πάρα πολλοί χωρισμοί ζευγαριών, στο βάθος την πεμπτουσία της αλήθειάς τους, πίσω από τα σύννεφά τους, οφείλονται στη γυναικεία αυτή ανάγκη, στην αναζήτηση και στην ανάγκη να ζήσει τον τύπο του άνδρα που στερείται. Σήμερα, συνήθως, οι γυναίκες της εποχής μας, μπλεγμένες μέσα σε αυτά τα δύο πρότυπα άνδρος, δεν μπορούν να κατανοήσουν τι πραγματικά θέλει η καρδιά τους. Πολλές γυναίκες που ακούν αυτά τα λόγια αυτόματα σκέπτονται. Καλά, δεν γίνεται να έχει ο άνδρας που θα έχω και τους δύο αυτούς τύπους να ξεμπερδέψουμε. Ασφαλώς όχι, δεν γίνεται. Δεν μπορείς να σμίξεις έναν άνθρωπο που έρχεται πάνω σου πνευματικά λεπτά και σε κοινωνεί ερωτικά μέσα σε δέος, μιλώντας με τις ενέργειες του πνευματικού σου σώματος, με έναν άνθρωπο τραχή που έρχεται πάνω σου υποδουλωμένος στις αρχικές του ορμές, λες και είσαι άλογο για φόρτωμα. Όχι, δεν γίνεται. Δεν γίνεται να ενώσεις τη σοφία, την καλοσύνη, το πνεύμα αυτό με το πνεύμα της αποτομίας, της τραχύτητας, με αφώτιστες αισθήσεις. Δεν γίνεται με τη σάρκα που υπακούει στους νόμους της βιολογίας. Και εκεί λέγεται αρπακτικότητα. Οφείλουμε όμως να παραδεχτούμε πως και οι δύο τύποι ανδρός έχουν χάρη και έχουν γοητεία. Έχουν υπέρ, έχουν και κατά. Βέβαια, την μερίδα του λέοντος, όπως συνηθίζει ο κόσμος να λέει, την έχει ο ζωικός άνδρας. Και μόνον όταν κουραστεί από αυτόν τον ζωικό άνδρα, η γυναίκα είναι έτοιμη να δοθεί μαζί με ό,τι απέμεινε στον σοφό άνδρα, της καρδιάς της. Για το λόγο αυτό πολλές κάνουν πρώτα τη ζωή τους ή τη ζωάρα τους και μετά ψάχνουν ένα καλό παιδί να αποκαταστηθούν και να κάνουν οικογένεια με ό,τι έχει απομείνει. Όσο για εκείνες τις ταλέπορες γυναίκες που πρώτα θα ζήσουν το καλό παιδί και μετά θα αναζητήσουν το σαρκικό άνδρα, θα αναγκαστούν να γκρεμίσουν ό,τι έκτισαν με κόπο και πόνο στο τέλος όλης της ζωής. Το τέλος τους θα είναι τραγικό, μάλλον τραγικό.